άλλη νένη. Φωνιάς δεν είναι. Εγώ πάλι επιμένω ότι δεν ευθύνεται η Αλεξία για την ελληνική κατάσταση. Και γιατί δεν σε βάλε μπόμπα, ρε ψες? Αφού δεν ξέρουμε ποιος έβαλε την μπόμπα. Και σταμάτα πιο να μπλέκεις τα επαγγελματικά σου με τα προσωπικά σου. Τι άλλης τώρα? Λοιπόν, ξέρω πάρα πολλά καλά ότι μισάς τον Μάρκο και είσαι ο δίκιος σου. Ξέρω επίσης ότι τούτη η κατάσταση με τον Κρίσιο και την Εύα το πάρε φέρε δεν σου αρέσει. Αλλά μη βγάλεις βιαστικά συμπεράσματα. Η Αλεξία είναι περίεργος άνθρωπος. Μπορεί να μπλεγμένη σε άλλες βρωμοδουλειές. Εγώ να κάνω τον παν και να βρω τις βρωμοδουλειές της. Ό,τι αφορά την Αλεξία, εγώ θα ψάξω. Και μην ξεχνάς το ενδεχόμενο, έστω και 1% τούτος να μην είναι ζωντανός. Εγώ με σύρωσε. Ποιος έφτιανε τα πράγματα? Λείπουν όλα τα προσωπικά του και δεν είναι από σπίτι. Ποιος τα φτιάνε, το φάντασμα του? Τέλος πάντων, ρε Κακαγόρες. Εγώ θα σε βοηθήσω να ερευνήσουμε την υπόθεση. Όπως είπα έναν όρο. Τούτη την κουβέντα με το μωρό και την επιμέλεια αξιάστη. Θα την πληρώσει η Εύα επειδή έτυχε να ήταν κινδυνός στην